αυτοί οι άλλοι άνθρωποι που η ανάλυση της γης τους καθυστερούσε κατά πάρα πολλά εκατομμύρια έτη. Χώρος και άνθρωπος εδώ μεταξύ Ολύμπου και Πίνδου εσχημάτισαν την πανάρχια ελληνική γλώσσα, η οποία και εδάνισε τις λέξεις του πολιτισμού της εις όλους τους άλλους λαούς. Αυτή η ελληνική γλώσσα περικλεί τις λύσεις σε οικουμενικά προβλήματα της ανθρωπότητος. Πληθώρα ερευνών και μελετών προσκυνήσουν συντριπτικά στοιχεία με τα οποία αποδεικνύεται ότι ποτέ δεν υπήρξε Ινδοευρωπαϊκή μητέρα γλώσσα. Αλλά αντιθέτως, η γονοποιώς γλωσσική επίδραση, η οποία εισήγαγε στις διάφορες γλώσσες παγκοσμίως τα γνωστά λεκτικά στοιχεία, κοινά σήμερα σε αυτές, ασκήθηκε από την πανάρχια ελληνική γλώσσα. Η αρχαιολογική σκαπάνη φέρνει το φως ολοένα και περισσότερα και ψυχότερα τεκμήρια που επιβεβαιώνουν το τεράστιο ιστορικό βάθος της ανθρώπινης παρουσίας στον ελλαδικό χώρο. Αυτά τα τεκμήρια αποδεικνύουν πως οι πολιτισμικές ρίζες της Ελλάδας χάνονται στα βάθη του αποτάτου παρελθόντος και ταυτόχρονα αχρηστεύουν αυθαίρετες θεωρίες και δόγματα περί εμφανίσεως του ανθρώπου και του πολιτισμού στην Ανατολή ή την Αφρική. Η ελληνική γλώσσα υπήρξε και είναι η τελειότερη μέχρι σήμερα ανθρώπινη γλώσσα επί της γης. Οι Έλληνες δεν διέθεταν μόνον ένα, αλλά 20 συν αλφάβητα. Το χαλκιδικό, εκ του οποίου προέρχεται το λατινικό, το ιωνικό, το κορινθιακό κτλ. Μια θεωρία που εκτρέπεται της λογικής, το τερατογενές ψεύδος περί φοινικικού αλφάβητου, δέχεται τη σύνδεση της τελειότερης γραφής της ελληνικής, αυτής της τέλειας αλφαβητικής, με τον πολιτισμό των Φοινίκων, οι οποίοι είχαν έναν χαμηλότατης σταθμής πολιτισμών. Αρχαιολογική σκαπάνη αποδεικνύει ότι το ιωνικό αλφάβητο, ένα από τα 20 συν αλφάβητα μας, που ψεύδος θεωρείται φοινικικής προελεύσεως, είναι τουλάχιστον 4.000 χρόνια παλαιότερον των Φοινίκων. Με το προτροπή της Ελληνίστριας Mary MacDonald και με πρόεδρο τον καθηγητή T. Brunner, ξεκινά το 1972 στο Πανεπιστήμιο Καλιφόρνιας το πρόγραμμα θησαυρός ελληνικής γλώσσης, το περίφημο TLG. Μετά 13 χρόνια το 2000 ο πέμπτος δίσκος κυκλοφόρησε, TLG-E, που περιλαμβάνει περίπου 90 εκατομμύρια ελληνικούς λεκτικούς τύπους. «Ω Έλληνες ψυχή της ψυχής μου, πανάκριβο γένος, τελέπορον γένος, θα ανοίξω σε εσάς τους πόνους και τα δάκρυα από τα βάθη της παιδικής ψυχής μου. Τι κατέστρεψε τον πανάρχιο ελληνικό πολιτισμό και λόγο, τώρα περασμένα μεγαλεία και διηγώντας κανακλές, παιδεία θανάτων θεών και ηρώων. Είναι δύσκολο για μένα να παραμείνω αλήγιστη και να καταπνίξω τον πόνο μου όταν μιλάω για αυτή την ανεπανάληπτη θηριωδία που κατέστρεψε το ελληνικό έθνος και τα φώτα του πνεύματος του, που δημιούργησε την μετέπειτα λανθάνουσα πορεία του έθνους μας. Το αποτρόπαιο αυτό έγκλημα κατά της Ελλάδος και στη συνέπεια κατά της ανθρωπότητας, το τραγικό αυτό θέατρο του μίσος που αποκρύπτεται και σήμερα, διασώζει ο Ρωμαίος ιστορικός Αμιανός Μαρκελίνος στο 19ο τόμο του έργου του, Rerum Gestarum Libri 31 τόμων. Ο Αμιανός Μαρκελίνος ήταν ο ιστορικός του Ρωμαίου χριστιανού αυτοκράτορα Κωνσταντιου του Δεύτερου, κατά την εποχή του οποίου άρχισαν οι διωγμοί εναντίον των Ελλήνων. Στη σημερινή πόλη του Δυτικού Ισραήλ, την Μπεθ Σιάν, γνωστή στους Έλληνες εκείνους όλων των αιματοβαμμένων χρόνων ως Σkythópolis, τον 4ο αιώνα μετά Χριστού, γύρω στο 341, λειτουργήσε το πρώτο στρατόπεδο συγκέντρωσης για 2 δεκαετίες καθ' όλη τη διάρκεια της κατοχής του Βυζαντινού θρόνου από τον δευτερότοκο γιο του Μεγάλου Κωνσταντίνου, τον Κωνσταντιο τον Δεύτερο. Η Skythópolis υπήρξε ο τόπος συγκέντρωσης, βασανισμού και θανάτωσης των Ελλήνων, όλων όσων αρνήθηκαν να σπαστούν το δόγμα του χριστιανισμού. Αναφερόμενος ο Ιμμανουήλ Ροΐδης, στο Αμιανού Μαρκελίνου τα ιστορικά, γράφει στην Πάπη Σαν Ιωάννα,
σημείωμα 200, εισαγωγικά. Ήρκει να κατηγορηθεί της, κάποιος Έλληνας, υπό κακόβουλου κατασκόπου ότι έφερε περί των τράχυλων φυλακτήριων κατά του πυρετού ή εφάνει παρακαθήμενος πλησίον τάφου ή ερειπίου ή να καταδικαστεί εις θάνατον ως ειδωλολάτρης ή νεκρόμαντης. Εκ των αποτάτων άκρων της αυτοκρατορίας εστίατον το αλυσόδητη πάσης τάξεως και ηλικίας πολίτε Έλληνες, οι μεν απέσνισκον καθ' οδόν, οι δε εν τους δεσμοτηρίης, οι δε επισόντες εστέλουντος εις Σκυθόπολην, πόλην όπου είχαν στηθεί τα βασανιστήρια και το σφαγίον. Το σφαγίον της Σκυθόπολης υπήρξε επινόηση ενός νοσηρού εγκεφάλου, του Επισκόπου Αλεξανδρίας Γεωργίου. Σκοπός του Γεωργίου ήταν η καθολική εξόντωση των Ελλήνων, η ιονοκτονία τους, καθώς εκείνοι εστέκονται ως αρνητές του χριστιανισμού. Ο αυτοκράτορας Κωνσταντιος ο Δεύτερος δέχτηκε και έστειλε στην Ανατολή τον αρχιγραμματέα της αυλής του, τον Παύλο, περιβόητο για την σκληρότητά του, αποκαλούμενο και Τάρταρο. Αυτός ο Παύλος και ο Γεώργιος στη συνεργασία οργάνωσαν το στρατόπεδο συγκέντρωσης της Σκυθόπολης. Γράφει ο Αμιανός: «Το ανθρωπόμορφο αυτό κτήνος ο Παύλος διέθετε τόση εξουσία και δύναμη, ώστε με μια κίνηση του κεφαλιού του, με ένα νεύμα του μόνο εξερτάτω η ζωή όλων όσων περπατούσαν στη γη». Αναφέρει ο Ροίδης, ανακαλώντας τα ιστορικά του Αμιανού Μαρκελίνου, μεθόδους βασανιστήριων εναντίον των Ελλήνων, εισαγωγικά. Η Σκυθούπολη, όπου είχε στηθεί το χριστιανικό κρεουργείο, εκεί συνεδρίασαν ευσεβείς δικαστέ, αμιλόμενοι της πλείονας ειδωλάτρας Έλληνας, να οφείσει επί χάρας, να βράσει εντός δέοντος ελαίου ή να κατακόψει μελιδών. Η Σκυθόπολης και τα πάνθρωπα γεγονότα που διαδραματίστηκαν εκεί επί 20 συνεχή έτη αποκαλύπτουν πρώτον τον τρόπο με τον οποίο επιβλήθη ο χριστιανισμός στον ελληνικό κόσμο. Δεύτερον, τον λόγο και τον βάρβαρο απάνθρωπο τρόπο με τον οποίο καταστραφεί ο λαμπρότερος πολιτισμός της γης και η δημιουργία αυτού. Τρίτον, αποκαλύπτουν επίσης γιατί τα μετέπειτα ρωμαϊκά αυτοκρατορικά διατάγματα που θεσμοθετούσαν την επί ελληνισμού θανατική καταδίκη εφηρμόστηκαν χωρίς καμία αντίδραση ή εξέργεση, όπως χωρίς καμία αντίσταση από τους Έλληνες επήλθε ο αφανισμός όλων των πόλεων της κυρίως Ελλάδος από τον χριστιανό Αλάριχο 40 χρόνια αργότερα. Τα απάνθρωπα γεγονότα που διαδραματίστηκαν στην Σκυθόπολη αποκαλύπτουν επίσης τέταρτον ότι δεν υπήρξε ποτέ ελληνικότητα του Βυζαντίου, ούτε ποτέ ελληνο-ρωμαϊκό κράτος, εφόσον ήταν οι εκχριστιανισμένοι Ρωμαίοι αυτοκράτορες, το Βυζάντιο δηλαδή, που άρχισε τον διωγμό κατά των Ελλήνων, και τα φώτα του ελληνικού πνεύματος έσβησαν σε αυτούς τους Ρωμαιοβυζαντινούς ελεηνούς καιρούς και οδήγησαν τους Έλληνες στην υποδούλωσή τους από τους Τούρκους. Οι αποθανόντες Έλληνες μετά βασανιστήριων ή στα χριστιανικά κρεουργεία και το σφαγείο της Σκυθόπολης είναι το αριθμό περίπου 19 εκατομμυρίων σύμφωνα με τις ιστορικές ταινίες εκείνων των αιμοσταγών αιώνων. Οι απομείνοντες Έλληνες ήταν 1 εκατομμυρίου ή λιγότεροι. Ο μεγάλος αριθμός των αρχαίων Ελλήνων, που σίγουρα ήταν υψηλού πνευματικού ηθικού αλλά και οικονομικού επίπεδου, εξοντώθηκαν στο σφαγείο της Σκυθόπολης και μαζί τους χάθηκε και ο μεγάλος ιδιοφυής νους του γένους. Τις σφαγές κατά των Ελλήνων συνέχισαν και προγενέστεροι και μεταγενέστεροι ομοιοί του Κωνσταντιου του Δεύτερου. Λόγου χάριν ο Ιουστινιανός. Ο αυτοκράτορ Ιουστινιανός, σύμβολο της Ορθοδοξίας, εκείνος που οικοδόμησε την Αγία Σοφία του Μέγα Μοναστήρι και ανεκηρύχθηκε από τον χριστιανισμό Μέγας, αποκαλύπτεται μέσα από τα ενέκδοτα κείμενα του επισήμου ιστορικού του Προκοπίου ως ένας αιμοβόρος τύραννος, ο οποίος βύθισε ολόκληρους πληθυσμούς στο αίμα και τη σφαγή. Σύμφωνα με τον Προκοπείο, ο Ιουστινιανός άρχισε τις σφαγές στο όνομα